Το γκρία βρέσει. Όχι, τώρα πάμε. La masajista. La μάρκα. Δεν πειράζει. Πάμε, προχωράμε και στρίβουμε κάτι στο σπορ. Έχω πάρει πολλά. Έλα, τι κάνει κουτσό. Το άδειο. Ξέρω, ρε. Πολύ νερό. Πάρε πολύ νερό, γιατί χέρι. Imagina. Όχι ρε, σίγα θα πας, θα του πω ναι, αυτό δεν είναι. Εγώ σημειώσει τι θα έχουμε. Γεμίσαμε το πισό. Ωραίο είναι. Όχι, πολύ αντίθετα. Μάρκα μου δεν θα την δώσω. Να της το πω. Γιατί δεν είναι έτσι μία τσέπη. Θες να πάρει. Όχι. Περίμενε να κάνω να σου δώσω. Εντάξει. Θέλω εγώ να κάνω πίσω. Θα κάνω για σένα. Εντάξει. Μπορεί να τα καταφέρω. Όχι, άσο να σου δείξω, μην κάνεις καμιά κούρδα. Νίκο Τριπολίτη, σε παίρνει τηλέφωνο. Σιγά μην με παίρνει, πες του. Να το.